Σήμερα θα μιλήσουμε για το παντζάρι. Ένα από τα ισχυρότερα δώρα που μας έχει χαρίσει η φύση. Έχω εδώ λοιπόν τα παντζάρια μου και σας ετοιμάζω μία συνταγή διαφορετική από αυτές που με έχετε συνηθίσει να φτιάχνω. Θα κάνουμε κουσκούς με παντζαρόζουμο. Το παντζάρι ή το κοκκινογούλι όπως το λέμε είναι ένα βολβοειδές λαχανικό που το τρώμε άλλοτε τριμμένο στον τρίφτη σαν σαλάτα ομού, άλλοτε μαγειρεμένο στην κατσαρόλα και άλλοτε ψημένο στο φούρνο. Όταν το ψήνουμε στο φούρνο έχει περισσότερη γλύκα. Εγώ σήμερα όμως θα ψήσω τα παντζάρια μου στην κατσαρόλα. Για τη συνταγή λοιπόν αυτή σήμερα θα χρειαστούμε 4 παντζάρια. Θέλουμε και τους βολβούς, θέλουμε και τα στελέχη και τα φύλλα. Θα χρειαστούμε ένα ματσάκι φρέσκα κρεμμυδάκια, κουσκούς, ένα πακέτο κουσκουσάκι και θέλουμε ελαιόλαδο, αλάτι, πιπέρι, 2 σκόρδα, γαριδούλες μετά για να το στολίσουμε αυτό το υπέροχο πιάτο και το σχοινόπρασο που θα το ψιλοκόψουμε για να πασπαλίσουμε και να δώσουμε την τελική πινελιά και να έχουμε ένα νόστιμο αποτέλεσμα. Ξεκινάω λοιπόν να βάλω γάντια. Θα καθαρίσω τα παντζάρια επειδή θα τα βράσω στο νερό και θα χρησιμοποιήσω το ζουμάκι τους για να χρωματίσω με αυτό το ζουμάκι το κουσκούς. Εάν θέλουμε να τα κάνουμε μόνο σαλάτα, τα βράζω μαζί με τη φλούδα. Εδώ στην κατσαρόλα έχω βάλει νερό, το οποίο ήδη βράζει, και θα ρίξω μέσα τα παντζάρια. Το πολυβιταμινούχο παντζάρι βοηθάει πάρα πολύ στην άμυνα του οργανισμού μας και μην ξεχνάμε, είναι από τα καλύτερα αντιοξειδωτικά. Έχω κόψει τα στελέχη και τα φύλλα και τώρα τι θα κάνω. Αυτά εδώ θα τα ψήσω στον ατμό για να μην χάσουμε ούτε βιταμίνες αλλά ούτε και το χρώμα τους. Γι' αυτό βάζω εδώ αυτό το σουρωτήρι που βλέπετε. Βάζω και τα φύλλα. Όση ώρα ψήνονται τα παντζάρια μου και τα φύλλα στην εστία, εγώ θα ξεκινήσω να κάνω το κουσκούς. Έχω εδώ τα φρέσκα τα κρεμμύδια και την κατσαρόλα έτοιμη. Ανοίγω την εστία μου. Οι εστίες αυτές μου αρέσουν πολύ γιατί έχουν χρόνο προγραμματισμού για το μαγείρεμα. Οπότε θέλω 3 λεπτά, 5 λεπτά, πατάω το κουμπάκι και μαγειρεύει. Χώρια που έχει και κλειδί για την προστασία των παιδιών μας. Θα ψιλοκόψω τα φρέσκα κρεμμύδια και αυτή τη φορά δεν θα τα τσουρτσουρίσω, απλά θα τα κάνω σύβραση. Δηλαδή, στην κατσαρόλα μέσα θα ρίξω λίγο νεράκι. Γιατί όπως είπαμε φέτος μαγειρεύουμε υγιεινά. Ρίχνω τα κρεμμυδάκια στην κατσαρόλα. Συνήθως με το φρέσκο κρεμμυδάκι δεν βουρκώνουμε, αλλά αυτά έκαιγαν καλά. Και εδώ έχω τις 2 σκελίδες σκόρδο. Όπως ξέρετε το σκόρδο, παιδιά, το παίρνουμε με το μαχαίρι, με τη φαρδιά πλευρά του. Το βαράμε μια δυνατά να γίνει αληφή. Και έτσι βγαίνουν έξω όλα του τα αρώματα. Θα τα ανακατώσω τώρα σιγά σιγά
μέχρι να αρχίσει σιγά σιγά το κρεμμυδάκι να μαραίνεται. Θα βγάλει τα υγρά του όλα, θα βγάλει τα αρώματα του όλα. Θα τα ανακατώσουμε έτσι γύρω στα 5 λεπτά. Τελικά και το νεράκι τσουρτσουρίζει. Μέχρι τώρα τα τσουρτσουρίζαμε στο λάδι. Αλλά ακούω τώρα το κρεμμυδάκι, την ώρα που γίνεται η σύμβρασή του, τσουρτσουρίζει και εδώ. Όπως βλέπετε, τα κρεμμυδάκια είναι έτοιμα. Τι κάνω τώρα? Ελέγχω εδώ την κατάσταση. Θα βγάλω τα φύλλα. Εδώ να μοιραστώ και ένα μυστικό μαζί σας. Για να μην χαλάσει καθόλου το χρώμα και να παραμείνουν τα στελέχη και τα φύλλα μου έτσι ζωηρά, πράσινα και κόκκινα, τι θα κάνω? Θα βάλω νεράκι, παγωμένο νεράκι, και θα ρίξω μέσα μπόλικα παγάκια μέχρι την ώρα που θα τα χρησιμοποιήσω. Και τώρα ξεκινάει η πιο όμορφη διαδικασία. Να μαγειρέψουμε το κουσκούς. Εδώ έχουμε το ζουμί από τα παντζάρια που έβρασαν. Έχει γίνει κατακόκκινο. Ένα ζουμάκι γεμάτο βιταμίνες. Μπορείτε να το βάλετε και στο ψυγείο, να το παγώσετε, να ρίξετε και λίγα παγάκια και να το απολαύσετε. Είναι ένα ρόφημα πραγματικά που θα σας γεμίσει ενέργεια. Γιατί μην ξεχνάτε, το παντζάρι περιέχει μαγνήσιο, κάλιο, βιταμίνες α, B1, B2, βιταμίνη C, νητρικά άλατα. Ήδη το ζουμάκι βράζει, όπως είδατε, γι' αυτό καθάρισα τα παντζάρια, γιατί αν τα ρίχνα μαζί με τη φλούδα, θα βγάζαν αρκετό χώμα κάτω. Γι' αυτό το λόγο τα καθάρισα, οπότε άνετα χρησιμοποιώ το ζουμάκι. Τα παντζάρια είναι ένα από τα ισχυρότερα φάρμακα που μας έχει δωρήσει η φύση για να θωρακίσουμε τον οργανισμό μας απέναντι σε πολλές ασθένειες. Ας τα χρησιμοποιήσουμε και ας τα βάλουμε στη διατροφή μας. Εδώ το παντζαρόζουμο βράζει και τι κάνω? Ρίχνω μέσα το κουσκούς. Όπως βλέπετε, σήμερα σας φιλεύω κουσκούς. Φιλεύω σημαίνει δίνω κάτι μέσα από την ψυχή μου. Και εγώ πραγματικά σας φιλεύω αυτό το πιάτο, γιατί θέλω να σας έχω φίλους μου και γι' αυτό το μαγειρεύω με πολύ αγάπη, μέσα από την ψυχή μου. Και ήρθε η ώρα να ρίξω το ελαιόλαδο. Όπως είδατε, δεν το ρίξα στην αρχή, αλλά προς το τέλος του βρασμού, για να κρατήσει το λάδι όλες τις θρεπτικές του αξίες. Απαραίτητο το αλάτι. Και βάζουμε ανθό αλατιού. Εγώ θα ρίξω μισό κουταλάκι του γλυκού πιπέρι. Εσάς, αν σας αρέσουν πιο πολύ τα καυτερά και τα πικάντικα, μπορείτε να βάλετε περισσότερο. Θα τα ανακατώσω όλα μία φορά ακόμα. Όση ώρα μαγειρεύουμε το κουσκούς, δίπλα έχω βάλει το σχαροτίγανο, έχω ανάψει την εστία σε δυνατή κλίμακα και μόλις αρχίζει και ζεσταίνεται καλά το σχαροτίγανο, θα ρίξω τις γαρίδες επάνω. Χωρίς λάδι, χωρίς βούτυρο.
αυτή τη μαγειρική σήμερα παντρεύουμε τα προϊόντα της θάλασσας με τα προϊόντα που μας δίνει η γη. Δηλαδή, γίνεται ένας γάμος. Θάλασσα και γη. Τι καλύτερο. Ομορφιά το κουσκούς, όπως βλέπετε, έχει κοκκινήσει. Δεν θα γίνει και πάρα πολύ κόκκινο, γιατί εδώ δεν χρησιμοποιούμε χρώματα, ούτε αρώματα ζαχαροπλαστικής, ούτε χρώματα ζαχαροπλαστικής. Όλα είναι με τα υλικά που μας έχει δώσει η μάνα γη, η φύση. Οι γαρίδες μου είναι έτοιμες. Ψήθηκαν υπέροχα. Μύρισε γαίο το περιβόλι μου. Πάει και τελευταία. Ζουμερές και χρυσοκόκκινες. Και τώρα ήρθε αυτή η υπέροχη ώρα να στήσω το πιάτο μου. Οι γαρίδες έτοιμες. Θα κόψω τώρα το σχοινόπρασο να το πασπαλίσω πάνω από το κουσκουσάκι μου. Έτοιμα και τα παντζάρια έχουν στολίσει το πιάτο μας και ήρθε η ώρα της απόλαυσης.